Πάμε σε ένα θέμα σοβαρό και από τις δύο πλευρές, που απασχολεί πολύ και τον επιχειρηματία αλλά και τον υπάλληλο της κάθε επιχείρησης. Και πιο συγκεκριμένα της επιχείρησης περιποίησης άκρων. Σίγουρα υπάρχουν αφεντικά τα οποία είναι και κακοπληρωτές και δεν σου δίνουν την ασφάλειά σου ίσως και τις υπερορίες σου και σε καθυστερούν και σε ταλαιπωρούν. Υπάρχουν, υπήρχαν και δυστυχώς θα υπάρχουν. Αλλά σίγουρα υπάρχουν και υπάλληλοι οι οποίοι είναι ασυνεπείς, σε προδίδουν και μια μέρα ίσως εξαφανίζονται κιόλας. Ειδικά στο κλάδο περιποίησης άκρων που είναι προγραμματισμένα ραντεβού για καιρό μπροστά. Βέβαια και στις δύο αυτές περιπτώσεις, αν θες τη γνώμη μου, karma is a bitch. Αύριο μεθαύριο εσύ που είσαι υπάλληλος μπορεί να κάνεις τη δικιά σου επιχείρηση και να σε κρεμάσει ο υπάλληλος σου. Αλλά και εσύ που είσαι αφεντικό και παίρνεις από αυτά τα λίγα του ανθρώπου που δουλεύει για σένα, αύριο μεθαύριο μετά πληρώσεις χιλιάδες ευρώ από ένα απλό πρόστιμο. Πάμε όμως πιο συγκεκριμένα να κάνουμε μια μεγάλη σύγκριση. Και όχι πολύ μακριά στο παρελθόν, αλλά τώρα, 5 με 7 χρόνια πριν. Πάμε όμως να κάνουμε μια σύγκριση τι γινόταν στο κλάδο περιποίησης άκρων, όχι πολύ πριν. 5-7 χρόνια πίσω θα σας πάω. Λοιπόν, τι έγινε? Ξαφνικά έγινε μια μεγάλη ανάπτυξη. Τα μαγαζιά άρχισαν να ανοίγουν το ένα πίσω από το άλλο. Όλοι είχαν έναν ενθουσιασμό, μια ενέργεια, μια δυναμική. Το μόνο που ενδιέφερε ήταν να εξυπηρετηθεί ο κόσμος. Υπήρχε αυτή η ζωντάνια, η ζεστασιά. Πέρναγες απ' έξω, είτε ήσουν έμπειροι είτε ήσουν άπειροι, και ειλικρινά θα το πω χαριτολογώντας, σε τραβάγαν από τα μαλλιά να μπεις μέσα να δουλέψεις. Αυτή ήταν όλη η διάθεση. Φυσικά και από τη μεριά των ανθρώπων που δουλεύανε και μισθοί υπήρχαν και καλή διάθεση για αμοιβές υπήρχαν και όλα υπήρχαν. Μία ήταν η έννοια αυτή που είπα στην αρχή. Να εξυπηρεθεί ο πελάτης, να γίνουν τα όνειρα πραγματικότητα και να αποδείξει ότι το μαγαζί σου που άνοιξες με τόσο κόπο αξίζει και έχει όλη τη δυναμική να σταθεί. Αυτή η ενέργεια υπήρχε πριν 5 με 7 χρόνια. Τι έχει αλλάξει όμως στο σήμερα? Αυτό το απλό τότε και όλη αυτή η χαρά που υπήρχε με τα μαγαζιά. Σήμερα τι έχει γίνει? Όλες αυτές οι ομάδες, όλα αυτά τα καταστήματα έχουν σταθεροποιηθεί. Έχουν δημιουργήσει ομάδες, έχουν δημιουργήσει ανθρώπους και πια λειτουργούν καλοκουρδισμένα. Δεν υπάρχει ένταση, καμία. Η ένταση και ο ενθουσιασμός έχουν γίνει εμπειρία πια. Οι ιδιοκτήτες ξέρουν πολύ καλά τα κοστολόγια, ξέρουν πολύ καλά τους πελάτες τους και ξέρουν πολύ καλά το κατάστημά τους. Με λίγα λόγια, τι θέλω να σου πω? Ότι αν σήμερα αποφασίζεις να πας να εργαστείς σε ένα κατάστημα, θα πρέπει τα πράγματα να ξέρεις ότι έχουν αλλάξει δραματικά. Τι εννοώ με αυτό? Εάν πας σε ένα κατάστημα και πεις ότι ναι, είμαι μια έμπειρη τεχνίτρια και σε ρωτήσουν πού δούλευες και πεις εγώ ήμουνα στο σπίτι, δυστυχώς δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά δεν είσαι έμπειρη. Γιατί δεν είσαι έμπειρη? Γιατί πια θα πρέπει πρώτα απ' όλα όχι μόνο να ξέρεις να κάνεις νύχια, αλλά να μπορείς να ενταχθείς και να συνεργαστείς με ανθρώπους. Θα πρέπει να είσαι καλή στη δουλειά σου, υπάρχουν χρόνοι, υπάρχει ρυθμός και υπάρχει και ο πελάτης ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά το αποτέλεσμα που θα πάρει. Κανείς δεν είναι πια στο άγνωστο. Στο άλλο κομμάτι, φυσικά που ακούγεται ότι θα πας και θα μπορώ να ζητήσω ποσά όπως ακούγονται 1.000, 1.100, 1.200, 1.300 ευρώ στην περιποίηση άκρων, θα πρέπει πρώτα να κάνεις εσύ την ερώτηση σε αυτόν που το είπε, τι δουλειά κάνει. Τέτοιες οικονομικές απολαβές παίρνουν πια άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται και είναι υπεύθυνοι σε ένα κατάστημα. Ανοίγουν, κλείνουν μαγαζί, έχουν ευθύνες, ελέγχουν και άλλα πράγματα. Όχι μόνο εργάζονται σαν τεχνίτες. Εσύ θα πρέπει πρώτα να μπεις, να ενταχθείς, να αποδείξεις πόσο καλός είσαι στη δουλειά σου, να ξεκινήσεις από τα βασικά και σιγά σιγά πίστεψέ με ειλικρινά, δεν υπάρχει ιδιοκτήτης και αφεντικό που αν ταξίζεις άμεσα δεν θα σου δώσει αυτά που αξίζει. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι ένας κλάδος που δεν είναι τα παλιακά αφεντικά, είναι όλοι νέες και νέοι άνθρωποι που πραγματικά έχουν την καινούρια νοοτροπία, δεν θέλουν υπαλλήλους, θέλουν συνεργάτες και κάνουν τα πάντα για αυτό. Μια συμβουλή μεγάλη θα σου δώσω. Μην προσπαθήσεις ποτέ σε αυτό το κλάδο να κοροϊδέψεις τους ιδιοκτήτες. Και γιατί στο λέω αυτό? Γιατί είναι οι πρώτοι άνθρωποι που ήταν εργάτες μέσα στην ίδια τους την επιχείρηση. Έχουν δουλέψει ατελείωτες ώρες, μέρα νύχτα, έχουν κάνει μεγάλο κόπο για να ανοίξουν αυτό το κατάστημα και έχουν εξυπηρετήσει πάρα πολύ κόσμο. Και μη σου περνάει από το μυαλό ούτε στιγμή ότι μπορείς να κοροϊδέψεις σε ό,τι αφορά αυτό. Είναι τέχνη, όλα φαίνονται. Δεν είναι οι επιχειρηματίες εκτός δουλειάς που απλά ρίξαν κάποια λεφτά για να βγάλουν κάποια άλλα. Επιχειρηματίες τεχνίτες που έχουν τις επιχειρήσεις. Θα δώσω και ένα tips το οποίο δεν υπήρχε παλιά. Παλιά υπήρχε ο ανταγωνισμός και λίγο η ζήλια να πάρει ο ένας τον καλό υπάλληλο του αλλού. Τώρα στις μέρες μας όμως έχουν αλλάξει αυτά. Υπάρχουν τα social, υπάρχουν τα τηλέφωνα. Μπορεί να μην είμαστε φίλοι, αλλά όλοι είναι συνάδελφοι. Και αν πας να αλλάξεις μαγαζί και φύγεις με λάθος τρόπο, θα μαθευτεί. Γιατί ο υπάλληλος που είτε δούλευε σε σένα ζητάει δουλειά σε μένα, αν εκτεθείς να ξέρεις ότι αυτό πια στο κλάδο θα μαθευτεί. Πρόσεχε το και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει επικοινωνία πια μεταξύ των επιχειρηματιών. Σαν συμπέρασμα καταλήγω ότι ο κλάδος των ηχείων είναι ένας όμορφος, δημιουργικός χώρος εργασίας. Περάσαν οι περίοδοι των εκρήξεων και των υπερβολών. Πια υπάρχει εμπειρία και υπάρχει μια σταθερότητα. Αλλά για να λειτουργήσει σωστά όλο αυτό χρειάζεται και από τις δύο πλευρές σεβασμός, επαγγελματισμός
και ρεαλιστικές προσδοκίες. Κάνε εγγραφή, γιατί σύντομα θα κάνουμε ένα βίντεο για να αναλύσουμε ακριβώς τα μισθολογικά και οικονομικά δεδομένα του σήμερα σε καταστήματα περιποίησης άκρων.